Κυρία Περιφερειάρχη, αναλάβατε πρόσφατα τα καθήκοντά σας. Ο τουρισμός είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Ποιος είναι ο προγραμματισμός σας, τι σκοπεύετε να κάνετε και τι καινούριο σκοπεύετε να φέρετε στην προβολή και στη στρατηγική του τουρισμού στα Ιόνια νησιά? Καταρχάς θέλω να σας πω ότι η περιφέρεια της οποίας έχουμε την τιμή να ασκούμε τη διοίκηση από την 1η Σεπτεμβρίου είναι μια περιφέρεια που μας προκαλεί για στόχευση, στρατηγική και δράση για τον τουρισμό. Οπότε σίγουρα είναι στις βασικές μας προτεραιότητες και είναι και ένας τομέας που αποφάσισα να ασχοληθώ ίδια προσωπικά, τουλάχιστον σε αυτή την πρώτη φάση, ενώ ότι δεν έχουμε έναν αντιπεριφερειάρχη τουρισμού, διότι πιστεύω ότι πρέπει να συντονίσουμε και να κινητοποιήσουμε πολλές δυνάμεις και καταστάσεις για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τη στρατηγική μας για τον τουρισμό, μια στρατηγική και πολιτική πολυδιάστατη. Διότι ο τουρισμός είναι μια βασική οικονομική δραστηριότητα, αλλά συνδέεται με πολλούς άλλους τομείς, όπως με την εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού, όπως με την διατήρηση, την αξιοποίηση και την προβολή του φυσικού μας περιβάλλοντος ως πηγή τροφοδότησης της ελκυστικότητάς μας, με το πολιτισμικό μας περιβάλλον. Έτσι λοιπόν ο τουρισμός για μας είναι όλα τα πράγματα τα οποία διαθέτει το Ιόνιο Πέλαγος και τα νησιά μας, το καθένα με την ξεχωριστή του φυσιογνωμία, αλλά και με τα κοινά φυσικά και πολιτισμικά χαρακτηριστικά μας, να τα αναδείξουμε, να τα αξιοποιήσουμε στο πλαίσιο μιας στρατηγικής για να αναβαθμίσουμε το τουριστικό μας προϊόν, την τουριστική μας ταυτότητα μέσα στο σύγχρονο ανταγωνιστικό κόσμο που είναι αυτός του τουρισμού. Τα Ιόνια νησιά πρωταγωνιστούν στο διεθνή τουρισμό. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια έχουν κάνει κάποια βήματα, κάποια από αυτά τα νησιά μπροστά. Κάποια άλλα νησιά όμως, όπως η Κέρκυρα για παράδειγμα, με το θέμα των σκουπιδιών που πραγματικά δυσφήμισε τρομερά και το νησί αλλά και τη χώρα, έχει κάνει κάποια βήματα πίσω. Ποιες είναι οι δικές σας προτεραιότητες στο κομμάτι του τουρισμού για να πάει όλο το Ιόνιο μπροστά? Έχετε δίκιο σε αυτό που ρωτάτε και ήταν και το σύνθημά μας στο προεκλογικό Ιόνιο δυνατά, κάθε νησί ψηλά. Εμείς έχουμε ένα στρατηγικό σχέδιο, χτίζουμε ένα στρατηγικό σχέδιο για όλα τα νησιά, για την περιοχή Ιωνίων Νήσων. Θέλουμε όταν ο παράγοντας ο τουριστικός, ο διεθνής ή ο επισκέπτης ο μεμονωμένος σκέπτεται τα Ιόνια νησιά, αναφέρεται στα Ιόνια νησιά, ψάχνει κάτι για τα Ιόνια νησιά, να έχει στο νου του κάποια χαρακτηριστικά. Τον πολιτισμό μας που έρχεται από μακριά, από βαθιά την ιστορία, τον ανθρώπινο χαρακτήρα μας που είναι ένας εξωστρεφής άνθρωπος, ένας άνθρωπος που αγαπάει τη μουσική, που αγαπάει το τραγούδι, τις ανοιχτές κοινωνίες, τα Ιόνια ήταν πάντα σταυροδρόμοι πολιτισμών και εύπορες κοινωνίες που μπόρεσαν και δημιούργησαν πολλά πράγματα. Και επίσης το φυσικό μας περιβάλλον, το οποίο είναι πλούσιο, είναι ξεχωριστό γιατί διαθέτει πολλές περιοχές που είναι natura, πολλές περιοχές που είναι στην ομάδα των εθνικών πάρκων της χώρας μας. Λοιπόν, θέλουμε να είμαστε όλοι συνειδητοποιημένοι, εμείς πρώτα, για να μπορέσουμε να το περάσουμε και στον έξω κόσμο στη συνέχεια. Όταν λέμε Ιόνια νησιά, εννοούμε κάποια χαρακτηριστικά της ποιότητας, του πολιτισμού, της ανθρώπινης διάστασης και του μεγάλου κεφαλαίου που είναι ό,τι περιλαμβάνει η λέξη ποιότητα. Παράλληλα, το κάθε νησί πρέπει να χτίσει τη δική του στρατηγική. Διότι ναι, μεν έχουμε κοινά χαρακτηριστικά, αλλά το κάθε νησί έχει τη δική του προσωπικότητα, τα δικά του πλεονεκτήματα και την ανάγκη να αντιμετωπίσει δικά του προβλήματα. Έτσι λοιπόν δεν θέλουμε να ομογενοποιήσουμε τα Ιόνια νησιά, θέλουμε να πούμε ότι είμαστε ένα σύμπλεγμα που έρχεται από μακριά, από την ιστορία και με κοινά χαρακτηριστικά της ποιότητας, του πολιτισμού, της εξωστρέφειας και παράλληλα το κάθε νησί έχει τη δική του ταυτότητα. Αυτό αποτελεί τον πλούτο μας. Είναι δηλαδή η ποικιλομορφία μέσα στην ενότητα. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχουν κάποια εμβληματικά έργα τα οποία και θα περάσουν τα Ιόνια νησιά στην επόμενη φάση της ανάπτυξής τους, αλλά και θα χαρακτήριζαν το όραμα που έχετε για την εξέλιξη των νησιών,
Ποια είναι αυτά? Καταρχάς είναι η ανάπτυξη του θαλάσσιου τουρισμού. Θέλουμε μαρίνες, πραγματικές μαρίνες, παντού, σε όλα τα Ιόνια νησιά και δυνατότητα να ενταχθούν σε αυτό το δίκτυο και τα μικρά μας νησιά. Γιατί μιλάμε για μεγάλα νησιά που είναι λίγο πολύ γνωστά και στην τουριστική αγορά, αλλά έχουμε και άλλα μικρά, τα Διαπόντια στην Κέρκυρα, το Γκαστό και το Κάλαμο, στη Λευκάδα, το Μεγανισινίδη γνωστό και θα έλεγα και την Ιθάκη που θέλουμε ακόμα να την προβάλλουμε σε συνδυασμό με το δρόμο του Οδυσσέα, ο οποίος δρόμος έχει και ένα μεγάλο σταθμό και στα Διαπόντια νησιά και στην Κέρκυρα, εδώ που βρισκόμαστε. Λοιπόν, ο θαλάσσιος τουρισμός μαζί με τον πολιτισμό είναι ένα στοίχημα που θέλουμε να πετύχουμε, διότι παρόλο που έχουμε υπέροχες ακτές, πολλά μικρά λιμανάκια μπορεί να δει ο περαστικός, δεν είναι σωστά αγκυροβόλια, τουριστικά καταφύγια και μαρίνες. Θέλουμε λοιπόν και εκεί να σηματοδοτήσουμε την ποιότητα, την ασφάλεια, την παροχή υπηρεσιών σε όλα τα επίπεδα. Το άλλο είναι τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του πολιτισμού. Να προβάλλουμε αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο που μπορεί να δώσουν τα Ιόνια νησιά, ένα πολιτισμό που συνδυάζει την ελληνική ψυχή, αλλά και τα δυτικά χαρακτηριστικά. Από την αναγέννηση, το βλέπουμε στη ζωγραφική μας, μέχρι την κουζίνα μας, την καθημερινή ζωή, που έχει πολλά δυτικά, ιταλικά και γαλλικά στοιχεία. Αυτή η προσωπικότητα λοιπόν πρέπει να βγει παντού. Και όταν λέω παντού, εννοώ και στον τουρισμό, όχι μόνο σε ειδικό κοινό που έρχεται στα Ιόνια να αναζητήσει την ποιότητα και το διαφορετικό χαρακτήρα, αλλά ακόμη θέλουμε να εντυπωσιάσουμε και να αφήσουμε ένα στίγμα και στους τουρίστες που έρχονται με τα μεγάλα γραφεία τα ταξιδιωτικά, που λίγο πολύ έρχονται για τον ήλιο και τη θάλασσα. Εμείς θέλουμε και σε αυτούς τους τουρίστες να αφήσουμε ένα ιδιαίτερο στίγμα. Να πάνε σε ένα ξενοδοχείο που δεν θα είναι το ξενοδοχείο που θα το δουν, το ίδιο ακριβώς ξενοδοχείο που θα το δουν σε μια άλλη τουριστική περιοχή. Είναι οι τουρίστες οι οποίοι θα έχουν το έναυσμα να επισκεφθούν τα μουσεία μας, να επισκεφθούν τα κληροδοτήματά μας από τον τουρισμό, από τον πολιτισμό και την ιστορία. Θέλουμε να φεύγει ο τουρίστας από τα Ιόνια νησιά με ένα ιδιαίτερο στίγμα, το οποίο θα το οδηγείται στις παρέες του, θα βλέπει με ενδιαφέρον τα films και τις φωτογραφίες που έχει ο ίδιος τραβήξει, που θα αναφερθεί με τα καλύτερα λόγια για αυτό το ξεχωριστό κομμάτι της Ελλάδας. Κλείνοντας, επειδή έχουμε μπροστά μας ουσιαστικά την πρώτη τουριστική έκθεση για το 2020, την Διεθνή Τουριστική Έκθεση του Λονδίνου, και ακολούθως με την έναρξη του χρόνου, πολύ σύντομα έχουμε Βερολίνο και Μόσχα, δύο πολύ μεγάλες εκθέσεις με μεγάλο ενδιαφέρον για τον ελληνικό τουρισμό. Θα αναβαθμίσει η Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων την παρουσία της εκεί? Είναι βασικός μας στόχος και το κάναμε σαφές και προεκλογικά. Και θα σας έλεγα ότι αποτέλεσε και την πρώτη μας προσπάθεια, πρωτοί ακόμη αναλάβουν τη διοίκηση της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων. Ήδη από το καλοκαίρι προσπαθήσαμε με γρήγορες διαδικασίες και με κατάλληλες συμβουλές να προσπαθήσουμε την αναβάθμιση της παρουσίας μας στην πρώτη έκθεση του Λονδίνου, που είναι αρχές Νοεμβρίου. Καταφέραμε να βρούμε, να φανταστείτε πόσο είμαστε περιτριγυρισμένοι από δυσχέρειες και δυσκολίες γραφειοκρατικές, καταφέραμε να βρούμε έναν αρκετά ενδιαφέροντα χώρο και στη χωροταξία και στο μέγεθος, που θα μπορούσε να είναι το πρώτο περίπτερο στο εξωτερικό, σε έκθεση του εξωτερικού της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, αλλά λόγω αγγυλώσεων και προδιαγραφών που είμαστε και προϋποθέσεων, είμαστε υποχρεωμένοι να σεβαστούμε του δημόσιου λογιστικού, δεν μπορούμε να έχουμε για τον Νοέμβριο αυτό το περίπτερο, παρότι έχουμε τους πόρους να το πληρώσουμε. Λοιπόν, τώρα είμαστε στραμμένοι στην επόμενη μεγάλη έκθεση, που είναι το Βερολίνο, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα χρονοδιαγράμματα των δεσμεύσεων που πρέπει να πάρει η περιφέρειά μας μέσα στο πλαίσιο των δεσμεύσεων που δημιουργεί το δημόσιο λογιστικό. Είναι κρίμα που χάσαμε την ευκαιρία του Λονδίνου, ενώ το περίπτερο βρέθηκε και είναι εκεί και μας περιμένει θεωρητικά, και εμείς λόγω του χρονοδιαγράμματος δεν μπορούμε να το
αξιοποιήσουμε. Αλλά θα τα καταφέρουμε, πιστεύουμε, στην επόμενη φορά. Και επίσης θέλουμε να διευρύνουμε και σε άλλες εκθέσεις πέρα από τις παρουσιακές την παρουσία μας, ξεκινώντας από το Παρίσι, διότι μπορούμε με μια κατάλληλη πολιτική, η Γαλλία θέλει πάντα μια ειδική προσέγγιση, λοιπόν με μια κατάλληλη πολιτική να κάνουμε την παρουσία μας αισθητική και ενδιαφέρουσα και στο γαλλικό κοινό και στους επισκέπτες των γαλλικών εκθέσεων, που είναι μέσα στο πλαίσιο μιας γαλλικής κουλτούρας, διεθνούς κουλτούρας.